Θεοδωράτου, εργατολόγο στο επάγγελμα, υποψήφια με τον ΣΥΡΙΖΑ στο υπόλοιπο Αττικής. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πώς είστε? Είστε η τρίτη γυναίκα υποψηφία. Γι' αυτό απολογούμε συνέχεια, διότι είμαι σίγουρη και έπεται και έτερη κυρία. Είμαι σίγουρη ότι οι άνδρες της ραδιοφωνικής παρέας τουλάχιστον κάποια στιγμή θα εγερθούν. Έτσι και πρέπει, και ευχαριστούμε και πολύ για την προβολή. Είναι οι πρώτες εκλογές με ποσόστοση άλλωστε. Αυτό είναι αλήθεια, συμφωνείτε με την ποσόστοση, μια και θέσετε το ζήτημα? Κοιτάξτε, σαν αρχικό μέτρο μου φαίνεται ότι είναι επιβεβλημένο στην ελληνική κοινωνία, διότι πράγματι έχουμε να καλύψουμε πολύ δρόμο ακόμα για να μπορέσουμε να μπούμε μέσα στη συνείδηση του κόσμου. Πιστεύω ότι πολύ γρήγορα όμως, επειδή οι Έλληνες έχουν αντανακλαστικά, δεν θα χρειάζεται πλέον η ποσόστοση και θα μπορέσουμε να λειτουργήσουμε και εμείς στην πολιτική ισότιμα. Δηλαδή, λέτε με άλλα λόγια, κυρία Θεοδωράτου, ότι υπάρχει επιφυλακτικότητα απέναντι στο γυναικείο φύλο. Βέβαια, είναι λογικό. Είναι λογικό. Έχουν περάσει πολλά χρόνια. Για να ρωτήσουμε και την γνώμη μεταξύ των ανδρών ακροατών να μας πούνε γιατί λοιπόν δεν εμπιστεύονται εξίσου με τους άνδρες τις γυναίκες πολιτικούς, και ακούμε και τη δική σας ερμηνεία. Σας ακούμε, κυρία Θεοδωράτου, σας μπέρδεψα. Μάλιστα. Ζήτησα τους ακροατές να μας πούνε τη γνώμη. Ναι. Θα μας πούνε τα μηνύματά τους. Σε κάθε περίπτωση πιστεύω ότι υπάρχει μια σύγχυση του ρόλου της γυναίκας, η οποία για την ελληνική κοινωνία μέχρι πριν από 20 χρόνια ήταν η αναγκαία μητέρα σύζυγος κλεισμένη στο σπίτι με όχι τόσο μεγάλες επαγγελματικές επιδιώξεις, και αυτό φαίνεται άλλωστε και από το ασφαλιστικό μας σύστημα, το οποίο μας συνταξιοδοτούσε μέχρι τα 45-50, είχαμε φύγει όλες από τη δουλειά ώστε να φροντίσουμε τους γέρους και ανήμπορους, ας πούμε, του σπιτιού. Την τελευταία 20 ετία υπήρξε σαφής ανατροπή αυτού του προτύπου και λόγω οικονομικών αναγκών, αλλά και λόγω του ότι προωθήθηκε η ελληνική κοινωνία σε άλλα πρότυπα. Συνεπώς, από σήμερα και μετά πιστεύω ότι θα έχουμε μια πολύ καλύτερη εξέλιξη σε αυτό το κομμάτι. Για να δούμε, μας έλεγε πάντως η Άννη Ροκόφλου, που είναι υποψήφια με το ΠΑΣΟΚ στην Πρώτη Αθηνών, ότι στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας έχει πράξει και σχόλια από τους παρόντες άνδρες που δεν είχαν σχέση με την πολιτική της παρουσία, δηλαδή η ωραία που ήταν, το τηλέφωνό της, σχόλια, την εμφάνισή της κλπ. Είχατε και εσείς ανάλογες εμπειρίες? Εμείς ευτυχώς στο δικό μας χώρο είμαστε όχι τόσο πολύ έτσι, δεν κοιτάμε τόσο πολύ το φύλο όσο την πραγματικά, ας πούμε, το έργο που έχει προσφέρει ο καθένας σαν άτομο. Εσείς ως υποψήφιοι μπορεί. Είναι η αριστερά τέτοια, οπότε δεν μπορώ να πω ότι μου ζήτησαν το τηλέφωνό μου για τέτοιους λόγους. Δεν ξέρω εγώ πάντως προσωπικά αν οι διακρίσεις και οι σεξιστικές απόψεις τρόπων την να έχουν κομματική ταυτότητα εδώ που τα λέμε σε αυτή τη χώρα. Σε αυτό διατηρώ μια επιφύλαξη. Νομίζω ότι σε όλα τα κόμματα υπάρχουν επιφυλακτικοί απέναντι στις γυναίκες και σε όλα τα κόμματα καλοπροαίρετοι. Πάμε τώρα στο πρόγραμμά σας. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι τις τελευταίες μέρες ο ΣΥΡΙΖΑ ανακάμπτει? Νομίζω ότι έγινε πάρα πολλής λόγος γιατί υπήρξαν πράγματι στο ΣΥΡΙΖΑ κάποιες δυσκολίες εσωτερικές, έγινε πολλής λόγος για αυτές και προβλήθηκαν πολύ περισσότερο από ό,τι το έργο του. Όμως νομίζω ότι πλέον η ελληνική κοινωνία έχει καταλάβει πως έχουμε λύσει οτιδήποτε αφορούσε αρχηγίες ή καρέκλες ή οτιδήποτε άλλο. Εσείς το έχετε καταλάβει και με συγχωρείτε για τη διακοπή. Εσείς το έχετε καταλάβει εντός του ΣΥΡΙΖΑ? Γιατί ξέρω καμιά φορά αυτά είναι αντανακλώμενοι καθρέφτες. Κοιτάξτε, ναι πράγματι. Έχει αρχίσει και υπάρχει στο κλίμα πλέον έτσι αγκαλιάζουμε πιο πολύ ο ένας τον άλλον με περισσότερη εμπιστοσύνη. Περάσαμε μέρες εχμής, πράγματι που δεν ξέραμε τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Πάντως πλέον αυτό για μένα έχει λυθεί. Τώρα ναι. είναι και στον καθένα πώς το πιστεύει. Αυτό είναι εγώ πιστεύω πως έχει λυθεί. Εγώ υποστηρίζω από όλους τους χώρους, είμαι ανένταχτη βέβαια. Αλλά αν κάποιος δει και το βιογραφικό μου στην αντίστοιχη ιστοσελίδα, θα δει ότι ξεκίνησα από το γραφείο του Αντώνη Ροπακιώτη, μετά προχώρησα στα κινήματα, έχω πλέον δικό μου γραφείο, υποστηρίζω την Κύπρο και Πατησίων, είμαι συνήγορος εκεί. Οπότε νομίζω ότι έχω καλύψει ένα ευρύ φάσμα, είμαι ιδρυτικό μέλος των γυναικών ΣΥΡΙΖΑ, των δικαιωμάτων ΣΥΡΙΖΑ, των επιτροπών. Οπότε νομίζω ότι έχει καλυφθεί από μένα τουλάχιστον ως διαδρομή ένα ευρύ φάσμα και δεν με εμπόδισε κανείς αυτό, ούτε με κατηγόρησε. Μάλιστα. Στην αιχμή λοιπόν του προγράμματός σας και όσων πρεσβεύετε και η ίδια προσωπικά, εκεί που θα εστιάσετε την προσοχή και τον ενδιαφέρον, θα δώσετε τον αγώνα σας? Είναι το υπόλοιπο Αττικής, πραγματικά είναι μια περιοχή η οποία δέχεται συνεχείς οικολογικές επιθέσεις. Η αλήθεια είναι ότι... Μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό, στην πράξη, όχι στα λόγια? Στην πράξη, θα υποστηρίξουμε τους δημόσιους χώρους έτσι ώστε να μην μεταστραφούν σε μεγάλες ιδιωτικές επιχειρήσεις. Θα υποστηρίξουμε
να τοποθετηθεί βέβαια ανανεούμενη ενέργεια, αλλά στους δέοντες χώρους και όχι ας πούμε μέσα σε παράκτιες ζώνες οι οποίες αποτελούν ιστορικές περιοχές ή θέσεις ας πούμε τουριστικής ανάπτυξης. Αντίθετα θα τις υποστηρίξουμε, ας πούμε παραδείγματος χάρη την αιωλική ενέργεια στα βουνά. Θα υποστηρίξουμε το ρυθμιστικό σχέδιο να αλλάξει ώστε να μην είναι οι αυτοκινητόδρομοι τεράστιες οδοί οι οποίες θα συνδέουν την Αθήνα με έναν άλλο τόπο που δεν έχει καμία άλλη κυκλοφοριακή και οικιστική αγωγή, όπως γίνεται σήμερα με το ρυθμιστικό που πήγε να περάσει η προηγούμενη κυβέρνηση. Και περαιτέρω θα υποστηρίξουμε μια ήπια ανάπτυξη στο υπόλοιπο αυτό της Αττικής χώρο, ώστε να μπορέσουμε να μην έχουμε μια νέα Αθήνα, αλλά να έχουμε ένα χώρο όπως όλοι θα τον ονειρευόμασταν. Κυρία Θεοδωράτου, επειδή πολύ κουβέντα έχει γίνει τις τελευταίες μέρες με τα προγράμματα Stage, άλλωστε το έθεσε και ο αρχηγός του κόμματός σας στο debate, για να διευκρινίσουμε κάτι και για να καταλάβουν και όσες μας ακούνε. Είστε αντίθετοι εκεί στο ΣΥΡΙΖΑ με ανάλογα και αντίστοιχα προγράμματα ή είστε αντίθετοι και διαφωνείτε με τη χρήση που γίνεται στα προγράμματα αυτά? Κοιτάξτε να δείτε, καταρχήν οποιοδήποτε διαφωνεί με τη χρήση. Είναι προφανές ότι η χρήση που γίνεται είναι και υπερβολική και είναι και άκερη με τον τρόπο που γίνεται. Δηλαδή αντικαθιστά άλλου τύπου πρόνοια για την εργασία που έπρεπε να υπάρχει από το κράτος. Δεν μπορείς να είσαι βέβαια αντίθετος με το όνομα Stage. Είσαι αντίθετος με τη χρήση που γίνεται. Από εκεί και πέρα, εφόσον μπορέσουν να λειτουργήσουν πράγματι ως είσοδος σε έναν επαγγελματικό χώρο, και ο οποίος όμως θα είναι υπαρκτός και δεν θα πέφτουν στο κενό οι εργαζόμενοι, προφανώς θα ήταν και ανόητο να πεις ότι είσαι αντίθετος στην επιμόρφωση των εργαζόμενων. Όμως σε κάθε περίπτωση αποκλείεται αυτή η επιμόρφωση να μπορεί να γίνεται μέσα σε ένα χρονικό διάστημα 5 χρόνων. Είναι απίστευτο δηλαδή αυτό. Η ίδια εργατική νομοθεσία δίνει για τους μαθητευόμενους με τους εργατικούς νόμους του Βενιζέλου του 1920. Για τους μαθητευόμενους δίνει ένα χρονικό διάστημα 2 μηνών. Από εκεί και μετά θεωρείται κανονικός εργαζόμενος. Εμείς αυτό το ξεχάσαμε. Εδώ και πολλά χρόνια σε αυτή τη χώρα. Αυτό υπάρχει μια κατάχρηση αυτό το πράγμα. Διαβάζω επίσης στο βιογραφικό σας ότι έχετε ασχοληθεί από μικρή με τη μουσική και τον αθλητισμό. Ασχολείστε ακόμη? Είναι αλήθεια αυτό. Βέβαια, με τη μουσική είναι αιώνια αγάπη. Με τον αθλητισμό, ας πούμε ότι λίγο με το ψάρεμα πλέον, λίγο με το κολύμπι. Γιατί περάσανε και τα χρόνια. Το κολυμβητήριο θέλει να έχεις που ήμουν κολυμβήτρια στον Παναθηναϊκό, θέλει να έχεις ένας φρίγος μέχρι τα 25-30 το πολύ. Έτσι πως το λέτε θα νομίζουμε ότι είστε κοντά στα 80 που σίγουρα απέχετε πολύ. Είναι γύρω στα 40, αλλά η αλήθεια είναι αυτή ότι δεν μπορείς να ασκήσεις κολύμπι για πάρα πολύ καιρό. Έχετε κάποια μουσική παραγγελία για την Ήρα, εδώ την παραγωγό μας, την Ήρα την Πανανίδου? Να κάνω κάποιο τραγούδι. Ναι, δείτε κάποιο τραγούδι και εμείς μπορούμε να το βρούμε. Αν όχι αμέσως, αλλά υποσχόμαστε μέχρι τις 7 που κλείνει η εκπομπή. Το δυνατά για να είμαι ειλικρινής. Το δυνατά λοιπόν. Κατερίνα Θεοδωράτου, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία εδώ. Ευχόμαστε καλή δύναμη, καλό κουράγιο και καλή επιτυχία. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.